Όπως είπαμε, έχουμε πρεμιέρα αύριο στον Αντένα. Μαζί μας ο Μιχάλης Σοφοκλέους στις 9 ακριβώς. Μιχάλη μου, για 5η συνεχόμενη χρονιά, το Casa de Miguel. Ακριβώς, Θησέα μου. Καλώς σε βρήκα και εγώ. 5η συνεχόμενη τηλεοπτική σεζόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο και το κανάλι μας για τη στήριξη. Και ξεκινούμε από εκεί που μείναμε. Με φόρα, με τρέλα, με χιούμορ για ακόμα μια τηλεοπτική περίοδο. Το είδαμε και από το διαφημιστικό με τη Χριστίνα ότι μπαίνετε δυνατά. Είδες με, έχω καθιερώσει το ροζουλί. Σαν και εντάξει, ήταν ένα θέμα το οποίο κυριάρχησε αυτή τη σεζόν με τη συγκεκριμένη ταινία. Πιαστήκαμε από αυτήν την ιδέα, δημιουργήσαμε το τρέιλερ, τους συγκεκριμένους χαρακτήρες μέσα από τον δικό μας τρόπο. Και ουσιαστικά προδώσαμε λίγο το opening του επεισοδίου της πρεμιέρας. Ακολουθεί πολύ υλικό σε όλο το επεισόδιο, σκετσάκια, εκπλήξεις, πολύ καλεσμένοι, guest εμφανίσεις. Θα έχουμε νέα πρόσωπα, δηλαδή σε κάθε εκπομπή θα βλέπουμε. Βεβαίως, βεβαίως. Καταρχάς να πούμε ότι έχουμε τον κεντρικό μας καλεσμένο, όπου είναι ο Μαυρίκιος Μαυρικίου. Ενώνουμε έτσι τη χαβαλεδιάρικη διάθεση με ο Μαυρίκιο σε ένα απολαυστικό επεισόδιο και ένα απολαυστικό τέτα-τέτ. Έχουμε διάφορες εκπλήξεις, όπως είναι η συμμετοχή guest του φίλου του Μαρίνου του Χατζηβασιλείου, όπου ήρθε και μας στήριξε σε κάποια σκετσάκια. Έχουμε μια μπαφίτικη έφοδο από τον Γιάνγκο Ντέλος, ο οποίος καραδοκούσε όλες τις προηγούμενες σεζόν και επιτέλους έχουμε έτσι ένα τέτα-τέτ και με αυτόν το φίλο. Και είναι κάτι το οποίο θα συνεχίσουμε και στα επόμενα επεισόδια, να προσκαλούμε διάφορες προσωπικότητες, αγαπητούς συναδέλφους. Μου, αν δούμε, φαίνεται ότι ο κόσμος έχει αγκαλιάσει το Casa de Miguel. Είναι η αγαπημένη συνήθεια το Σάββατο το βράδυ. Πώς το βιώνεις εσύ, πώς λαμβάνεις αυτή όλη την αγάπη του κοινού? Είναι ευλογία αυτό το πράγμα. Ανταμείβονται οι κόποι όλης της ομάδας. Μια ικανοποίηση και εμένα προσωπική, της Χριστίνας της Κυριάκου και όλων των ατόμων που αποτελούν αυτήν τη δυνατή ομάδα. Και νιώθουμε πάρα πολύ καλά. Νιώθουμε ευγνώμων για αυτήν την αγάπη που εισπράττουμε και προσπαθούμε κι εμείς με τον τρόπο μας να ανταμείβουμε τον κόσμο, ούτως ώστε το Σάββατο να τους ψυχαγωγούμε όσο περισσότερο μπορούμε και όσο καλύτερα. Και αύριο το Σάββατο θα έχουν αρκετή την τιμητική τους μέσα από τα βιντεάκια σου. Κοίταξε, είχαμε πολλή επικαιρότητα το καλοκαίρι. Είχαμε θέματα που απασχόλησαν την επικαιρότητα της Κύπρου, με τις φασαρίες στη Λέμεσο, ανοίξαν τα σχολεία, έχουμε θέματα με την παιδεία, πολιτικά πρόσωπα τα οποία θα έχουν τη στιγμούλα τους, πολλά βίντεο και πολλά σκετσάκια τα οποία μάζεψαν οι κειμενογράφοι μας, ούτως ώστε να τα σερβίρουμε το Σάββατο με όλη μας την αγάπη. Και αρκετοί καλεσμένοι, όπως είπες. Ξεκινάς αύριο με τον Μαυρίκιο Μαυρικίου. Βέβαια. Θησέα μου, εσύ πότε θα έρθεις? Κοίταξε, είναι η πέμπτη σεζόν. Δηλαδή δεν γίνεται να μην. Πρέπει να αποδεχτείς επιτέλους την πρόταση μας και φέτος θέλουμε να σε έχουμε στο Casa de Miguel. Να μιλήσουμε με τον κύριο Γιαλούρη, να το κλείσουμε. Να μιλήσουμε με τον μάνατζερ σου, νομίζα να μου πεις τώρα. Λοιπόν, αλλά θέλω θα παίξουμε, θα βάλουμε ερωτήσεις δύσκολες, θέλω έτοιμο ή να έχουμε θέματα. Βλέπουμε εδώ από το αυριανό επεισόδιο. Μπράβο, ναι, όπως βλέπεις έχω βάλει και την παγέτα μου, διότι για να υποδεχτείς Μαυρίκιο Μαυρικίου, Θησέα μου, αντιλαμβάνεσαι ενδυματολογικά, έπρεπε να το πάρουμε σε άλλη διάσταση. Άρα είπαμε, Μιχάλη μου, αύριο πρεμιέρα Casa de Miguel, 5η χρονιά. Πολλές εκπλήξεις, πολλά guest. Να τονίσουμε κιόλας ότι έχουμε φέτος αλλαγή στην ώρα μετάδοσης. Μεταφερόμαστε 20 λεπτά πιο νωρίς. Στις 9 ακριβώς ξεκινούμε, ώστε να μας προλαβαίνουν και τα μαθητάκια να μας βλέπουν το χειμώνα πριν το σχολείο τους και ο κόσμος ο οποίος να μην περιμένει αυτόν το 20 λεπτό. Άρα 9 η ώρα ακριβώς ξεκινούμε την εκπομπή, πρεμιέρα αύριο. Μιχάλη, σε ευχαριστώ πολύ. Κάθε επιτυχία, αν και τη θεωρώ δεδομένη, με την αγάπη. Εγώ ευχαριστώ, Θησέα μου, για την πρόσκληση. Ξανά ευχαριστώ στο κανάλι μας και η πρόσκληση ισχύει. Θα είμαι εκεί. Έγινε. Σε ευχαριστώ πολύ.